Όλα αλλάζουν. Εμείς, νέου τύπου δικτυωτές. Ο δρόμος ταχύτητας 100 μέτρων ή αγώνας της μιας ανάσας, όπως αποκαλείται, είναι από τα πιο ενδιαφέροντα αγωνίσματα του στίβου των Ολυμπιάδων. Θεωρείται ο κατεξοχήν αγώνας ταχύτητας, από τον οποίο αναδεικνύεται ο ταχύτερος άνθρωπος στον πλανήτη κάθε 4 χρόνια. Επιδόσεις διαφορετικές. Σύγκριση καμία. Υπάρχει μια μεγάλη διαφορά στο χθες και στο σήμερα. Ποια είναι η διαφορά? Μα ο τρόπος. Όλα αλλάζουν λοιπόν. Και επειδή είμαστε δικτυωτές σύγχρονοι και με απαιτήσεις, απαντάμε στις προκλήσεις αποτελεσματικά. Δίνουμε ταχύτητα και ορμή στο επάγγελμά μας. Φέρνουμε τη μεγάλη αλλαγή που κάνει τη διαφορά. Τι είναι αυτό που χρειαζόμαστε? Μία ιδέα. Με ποιο τρόπο? Με έμπνευση και ταχύτητα. Με ευελιξία και τιμότητα. Αυτό είναι το θέμα μας. Αυτό το βίντεο θα διαρκέσει περίπου 30 λεπτά. Ίσως στην αρχή να ακούσετε όρους που δεν γνωρίζετε. Autoresponders, lead capture pages, webinars. Αν όμως έχετε υπομονή, μέχρι το τέλος θα είναι όλα ξεκάθαρα. Αν δεν έχετε χρόνο να παρακολουθήσετε ολόκληρο το βίντεο, προτείνω να το δείτε αργότερα. Η μέθοδος που χρησιμοποιούμε συνδυάζει 3 τάσεις της αγοράς. Τα άειλα προϊόντα, τα λεγόμενα tunnel πωλήσεων, το Internet Marketing. Internet Marketing ή καλύτερα online δικτυακό marketing είναι το δικτυακό marketing στο οποίο δεν χρησιμοποιούνται τόσο οι παραδοσιακοί τρόποι προσέλκυσης υποψηφίων και χτισήματος επιχείρησης όπως λίστα συγγενών και φίλων, τηλέφωνα σε γνωστούς και αγνώστους, πλάνα προσωπικά και ομαδικά, παρουσιάσεις σε σπίτια, προσέγγιση αγνώστων, αλλά αξιοποιείται το διαδίκτυο ως κύριος χώρος άντλησης υποψηφίων και εκπαίδευσης της ομάδας σας. Πώς? Με ηλεκτρονικά εργαλεία και σύγχρονες μεθόδους. Τι είναι τα ηλεκτρονικά εργαλεία τώρα? Τα οποία αφού τα ψάξουμε τα βάζουμε σε δράση ώστε να έχουμε τέλειο αποτέλεσμα. Lead Capture Pages, Autoresponders, Webinars. Lead Capture Page είναι εργαλείο για να συγκεντρώνει πληροφορίες. Μόλις καταλάβετε την αξία της χρήσης της, δεν θα κάνετε ποτέ ξανά MLM χωρίς Lead Capture Page. Επίσης, είναι ένα μονοσέλιδο website το οποίο έχει 2 στόχους. Πρώτα, να ενημερώσει αγνώστους για το τι ακριβώς εσείς κάνετε με ένα σύντομο βίντεο ή κάποιο κείμενο ή και τα 2. Και δεύτερο, να συλλέξει τα στοιχεία επικοινωνίας όσων θέλουν να μάθουν περισσότερα για αυτό που εσείς κάνετε. Με αυτόν τον τρόπο καταλήγετε να μιλάτε μόνο με όσους πραγματικά ενδιαφέρονται και εξοικονομείτε χρόνο και ενέργεια για όσους πραγματικά το αξίζουν. Η μεγάλη αλήθεια είναι πως μας διευκολύνει το άχαρο και ψυχοφθόρο κομμάτι της προσέγγισης. Είναι αυτό ακριβώς που χρειαζόμαστε. Έχει σχεδιαστεί ως μία πρόσκληση για δράση με τόσες πληροφορίες που να δημιουργήσουν περιέργεια και ενδιαφέρον και τίποτα περισσότερο. Εδώ ακριβώς είναι και το μυστικό της επιτυχίας. Autoresponders είναι μέσον επαφής, φιλικό, οικονομικό, αποτελεσματικό και σύντομο. Κάνουν για εμάς, όχι μόνο για τους δικτυωτές, αλλά και για τις μικρές επιχειρήσεις, ό,τι κάνουν οι διαφημίσεις για τις μεγάλες. Όλοι γνωρίζουμε πως οι διαφημίσεις, ακόμα και σε προϊόντα που πλέον είναι πάρα πολύ γνωστά, συνεχίζουν να δίνουν το παρόν τους καθημερινά. Και αυτό συμβαίνει γιατί οι επαγγελματίες διαφημιστές γνωρίζουν πως δεν είναι αρκετό να τους ξέρουμε, πρέπει και να τους θυμόμαστε. Αυτό ακριβώς κάνουν οι autoresponders για εμάς. Υπενθυμίζουν με τακτικά emails που εμείς προγραμματίζουμε με πολύ διακριτικό τρόπο την παρουσία μας, τις υπηρεσίες μας, τα προϊόντα μας. Δίνουν αυτόματη παροχή πληροφοριών, οικοδομούν υγιείς σχέσεις εμπιστοσύνης. Οργανώνουν τους ενδιαφερόμενους, οι οποίοι αφού συμπληρώσουν μία φόρμα με τα στοιχεία τους, παίρνουν εντελώς δωρεάν απαντήσεις για το πώς μπορούν να αναπτύξουν τα ωφέλη από τις δικές τους εμπορικές λίστες με τη χρήση email. Sales Funnel, tunnel πωλήσεων. Είναι μια νέα τεχνική που εφαρμόζεται είτε από δικτυωτές των οποίων η επιχείρηση έχει πολύ μεγάλο κόστος εγγραφής, είτε από δικτυωτές που η εταιρεία τους έχει αρνητικά φορτισμένη επωνυμία για το μέσο όρο. Υπάρχουν εταιρείες που για διάφορους λόγους, ανακριβείς τις περισσότερες φορές, έχουν αυτό που λέμε κακό όνομα.
Έτσι, τούνελ χρησιμοποιούν όσοι έχουν πρόβλημα στην αρχική επαφή, είτε λόγω κόστους είτε λόγω προκατάληψης. Αντί λοιπόν να ξεκινήσω με την εταιρεία μου, με την οποία δυσκολεύομαι ίσως, είτε λόγω κόστους είτε λόγω επωνυμίας, ξεκινάω με κάτι πολύ ευκολότερο, φθηνότερο, περισσότερο αποδεκτό. Αυτό το αρχικό προϊόν με το οποίο τους προσεγγίζω λειτουργεί ως προπαρασκευαστικό στάδιο, έτσι ώστε να έχω πολύ μικρότερες αντιστάσεις από τους υποψηφίους μου. Άειλα προϊόντα. Τα προϊόντα αυτά είναι στην ουσία ψηφιακά προϊόντα, προϊόντα πληροφορίας. Υπάρχουν δύο κατηγορίες άειλων προϊόντων. Στην πρώτη αγοράζεις τα προϊόντα εφάπαξ, ηλεκτρονικά βιβλία, infoproducts, software. Στη δεύτερη κατηγορία δεν μπορείς να τα αγοράσεις, αλλά γίνεσαι συνδρομητής. Παροχές υπηρεσιών, μέσω διαδικτύου, συνδρομές σε διάφορα sites και άλλα. Στα άειλα προϊόντα συγκαταλέγονται και αυτά των πολύ γνωστών πλέον site προσφορών. Τα site αυτά αναλαμβάνουν να φέρουν σε επαφή μια εταιρεία που προσφέρει έκπτωση σε κάποιο προϊόν με τον καταναλωτή. Τα site αυτά όμως δεν πουλάνε τίποτα χειροπιαστό. Ουσιαστικά πληρώνονται για τη μεταφορά της πληροφορίας από την επιχείρηση στον καταναλωτή. Το ενδιαφέρον με όλα τα άειλα προϊόντα από εμπορικής πλευράς είναι πως από τη στιγμή που γίνει η απόσβεση του αρχικού κόστους κατασκευής ή αγοράς, ό,τι πουληθεί από εκεί και πέρα είναι καθαρό κέρδος. Πριν από 18 μήνες περίπου ιδρύθηκε από έμπειρους δικτυωτές διαφόρων εταιριών μια εταιρεία που διακινεί ηλεκτρονικά εργαλεία ανάπτυξης και υποστήριξης επιχειρήσεων δικτυακού μάρκετινγκ, κατάλληλα για όλες τις εταιρείες δικτυακού μάρκετινγκ. Κάποια από αυτά τα εργαλεία είναι τα παρακάτω με σύντομη επεξήγηση. Lead Capture Pages και Personal Lead Capture Pages. Όπως είπαμε, αυτά τα εργαλεία είναι προγραμματισμένα για τρεις εξίσου σημαντικές λειτουργίες. Πρώτον, αφού μάθετε να τα χρησιμοποιείτε, θα μεγαλώνουν τη λίστα σας σχεδόν αυτόματα. Δεύτερον, σας γλιτώνουν από το ψυχοφθόρο κομμάτι της προσέγγισης αγνώστων. Και τρίτον, σας δίνουν τη δυνατότητα να μιλάτε μόνο με υποψηφίους που έχουν ζητήσει να τους καλέσετε. Autoresponders. Καθώς μεγαλώνει η λίστα σας, μπορείτε να δημιουργήσετε ανάλογα με την εταιρεία σας και τη στρατηγική που ακολουθείτε, μια αυτόματη αλληλουχία ηλεκτρονικών μηνυμάτων που θα λαμβάνει κάθε νέο μέλος της λίστας σας. Webinars. Πρόκειται για online σεμινάρια τα οποία απευθύνονται σε όλους τους επαγγελματίες. Έχετε τη δυνατότητα να διοργανώνετε σεμινάρια μέσω διαδικτύου, τα οποία τα μέλη της ομάδας σας παρακολουθούν όπου και αν βρίσκονται. Παρέχουν τη δυνατότητα σε όλους τους ενδιαφερόμενους να παρακολουθήσουν από το χώρο τους, γραφείο, σπίτι, χωρίς να χρειαστεί να μετακινηθούν. Εννοείται πως είναι ο πλέον οικονομικός τρόπος επικοινωνίας και εκπαίδευσης. Είναι μια υπηρεσία απόλυτα προσαρμοσμένη στις σύγχρονες ανάγκες του μάρκετινγκ. Μπορείτε να προβάλλετε εκπαιδευτικά βίντεο για διάφορα θέματα, όπως πώς να χρησιμοποιείτε το Facebook ή το Twitter, να βρίσκετε υποψηφίους και να επεκτείνετε το πελατολόγιό σας. Υπάρχουν επίσης αναλυτικές οδηγίες για το πώς θα χρησιμοποιήσετε όλα αυτά τα εργαλεία. Αυτά τα εργαλεία προφανώς είναι χρήσιμα όχι μόνο για δικτυωτές, αλλά για οποιονδήποτε επαγγελματία, για οποιαδήποτε επιχείρηση επιθυμεί να χρησιμοποιήσει το ίντερνετ για προσέγγιση πελατών ή για διατήρηση της επαφής με το πελατολόγιο του. Δεν απαιτείται ειδικός τεχνολογικός εξοπλισμός. Εδώ τελειώνει οριστικά η αναζήτηση για ποιοτικές επαφές. Γίνεται αυτόματα και αποτελεσματικά με τη χρήση των ηλεκτρονικών εργαλείων. Ενδεικτικά, στη συνέχεια, με μία απλή αναζήτηση στο Google μπορείτε να δείτε την απήχηση που έχουν στον επιχειρηματικό κόσμο τα εργαλεία για τα οποία μιλάμε. Με αυτή την απλή πρόταση μπορείτε να αποκτήσετε οτιδήποτε θέλετε στη ζωή σας, αν απλά βοηθήσετε τους άλλους να αποκτήσουν αυτό που θέλουν. Ο Zig Ziglar μας λέει πώς έρχεται η πρόοδος και η επιτυχία. Για να καταλάβετε πώς θα κερδίσετε αυτόν τον στόχο, δείτε τι σας προτείνω και με ποιον ακριβώς τρόπο. Όλα αυτά και αρκετά ακόμα είναι σύγχρονα εργαλεία με τα οποία χτίζονται σήμερα επιχειρήσεις
όχι μόνο δικτυακού μάρκετινγκ, αλλά κάθε τύπου. Το εντυπωσιακό με την εταιρεία που μας διαθέτει τα εργαλεία αυτά είναι ότι αποφάσισε να κάνει το δικτυακό μάρκετινγκ ανάποδα. Δημιούργησε τα εργαλεία και αντί να τα πουλήσει απευθείας σε δικτυωτές και επαγγελματίες, αποφάσισε να τα πουλήσει μέσω δικτυακού μάρκετινγκ. Έτσι έχουμε μια εταιρεία που πουλάει ηλεκτρονικά εργαλεία υποστήριξης δικτυακού μάρκετινγκ μέσω δικτυακού μάρκετινγκ. Τώρα θα σας δείξω το επιχειρηματικό πλάνο της εταιρείας αυτής. Πριν όμως σας μιλήσω για τα ωφέλη, τα κέρδη, τα προνόμια, τις υποχρεώσεις, τις δυνατότητες σε σχέση με τη συγκεκριμένη εταιρεία, θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Τα εργαλεία αυτά διακινούνται μέσω δικτυακού μάρκετινγκ, αλλά σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει ότι απαιτείται να κάνετε δικτύωση της συγκεκριμένης εταιρείας. Μπορείτε απλά να μείνετε καταναλωτής των εργαλείων και τίποτα περισσότερο. Αλλά, αν το σκεφτούμε, θα ήταν παράδοξο εργαλεία που προορίζονται για την εξυπηρέτηση δικτυωτών να μην διακινούνται μέσω δικτυακού μάρκετινγκ. Το κόστος τώρα. Αν όλα αυτά τα εργαλεία αγοραστούν από εσάς με τον κλασικό τρόπο, θα σας κοστίζουν μερικές εκατοντάδες ευρώ κάθε μήνα. Και αρκετά περισσότερα στην αρχή, αν δεν έχετε γνώσεις προγραμματισμού και χρειαζόσασταν κάποιον ηλεκτρονικό να σας τα στήσει. Ενδεικτική τιμή μόνο για webinars είναι από 30 μέχρι $100 το μήνα. Για autoresponders άλλα τόσα. Στην εταιρεία για την οποία μιλάμε, το ετήσιο κόστος δεν είναι $1.000. Δεν είναι καν $100,000. Η εγγραφή κοστίζει περίπου 30 ευρώ και η συνδρομή 8 ευρώ το μήνα. Με 8 ευρώ το μήνα αποκτάτε όλα τα προϊόντα, lead capture pages, autoresponders, τη δυνατότητα να διοργανώνετε webinars, να κάνετε τις εκπαιδεύσεις των ομάδων και πολλά ακόμα. Αυτά τα 8 ευρώ είναι και η κατανάλωση των μελών του δικτύου που θα δείτε στη συνέχεια. Θέλω όμως να κάνω μία διευκρίνηση. Μία συνηθισμένη εταιρεία δικτυακού μάρκετινγκ επιστρέφει ως αμοιβές στο δίκτυο 20-25% του τζίρου που δημιουργείται. Αυτό συμβαίνει στις περισσότερες εταιρείες. Στο marketing plan που θα δείτε επιστρέφεται το 75% του τζίρου που δημιουργείται. Ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι γιατί τα προϊόντα αυτά είναι άειλα. Άρα δεν έχουν κόστος κατασκευής και δεν επιβαρύνονται με κόστος μεταφοράς και κόστος συσκευασίας. Σας υπενθυμίζω κάτι που είπα και πριν. Αυτό που βλέπετε είναι σχεδιασμένο ώστε να λειτουργήσει επικουρικά, παράλληλα με την εταιρεία που εσείς συνεργάζεστε. Αν όμως κάποιος από εσάς δεν συνεργάζεται με κάποια εταιρεία δικτυακού μάρκετινγκ, μπορεί αυτό που θα δει να γίνει η κύρια εταιρεία του. Εισάγεστε με $40, περίπου 32 ευρώ. Αυτό το ποσό το δίνετε μία φορά και δεν το ξαναδίνετε ποτέ. Από εκεί και πέρα πληρώνετε $10 το μήνα για όσο εσείς επιλέγετε να είσαστε μέλος. Αυτά τα $10, όπως είπαμε, είναι και η κατανάλωση των μελών του δικτύου. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχουν μέλη που δεν καταναλώνουν. Η συμμετοχή συνεπάγεται αυτόματα την κατανάλωση. Σε αντίθεση με το κλασικό δικτυακό μάρκετινγκ, δεν μπορούν να εισαχθούν στην πρώτη σας γραμμή απεριόριστα άτομα. Μάλιστα δεν μπορούν να εισαχθούν περισσότερα από 2 άτομα. Το μοντέλο που ισχύει ονομάζεται 2x14 Forced Matrix. Αναπτύσσεται ως εξής. Αν εισάγετε 2 άτομα, συνδέονται κατευθείαν με εσάς. Οι επόμενοι 2 όμως εισάγονται υποχρεωτικά κάτω από αυτούς που ήδη υπάρχουν. Οι επόμενοι 2 το ίδιο και έτσι αναπτύσσεται το δίκτυο. Αυτός ο τρόπος ανάπτυξης δημιουργεί μια τεράστια δυναμική. Κάποιος που δεν εισάγει ποτέ ούτε ένα άτομο καταλήγει με ομάδα, δεδομένου ότι όλοι οι upliners δεν σταματούν να εισάγουν νέους. Fast Start Bonus, Matrix Bonus, Matching Bonus. Το πρώτο και το τρίτο αφορά μόνο όσους χτίζουν δίκτυο. Το δεύτερο αφορά και όσους απλά συμμετέχουν. Ξεκινώ από αυτό, Matrix Bonus. Για κάθε άτομο που εισάγεται στο Matrix σας, κάτω από εσάς δηλαδή, θα αμείβεστε με $0,25. Αυτό ισχύει για κάθε άτομο, ανεξάρτητα από το αν το έχετε εισάγει εσείς ή όχι.
Το Matrix Bonus το εκμεταλλεύεστε μέχρι το 12ο επίπεδο αν δεν έχετε εισάγει ποτέ κανένα άτομο και μέχρι το 14ο επίπεδο αν εισάγετε άτομα. Αναλυτικές πληροφορίες για τα bonus θα βρείτε στο back office σας. Στο ιδανικό σενάριο που ένα Matrix γεμίσει πλήρως μέχρι το 12ο επίπεδο αποδίδει $2.046. $2.046 για κάποιον που δεν έχει εισάγει ούτε ένα άτομο. Σημειώνουμε πως αυτό είναι ένα ιδανικό σενάριο, το οποίο ακόμα και όταν πραγματοποιείται θέλει αρκετό χρόνο. Στο 14ο επίπεδο το Matrix αποδίδει περισσότερα από $8.000 κάθε μήνα. Η εταιρεία για την οποία μιλάμε ιδρύθηκε εδώ και 18 μήνες περίπου και έχει ήδη περισσότερα από 70.000 μέλη. Αυτό σημαίνει πως ήδη υπάρχουν πάρα πολλά μέλη που έχουν συμπληρώσει τα 12 ή τα 14 επίπεδα μέσα σε αυτούς τους λίγους μήνες. Fast Start Bonus. Όπως είπαμε, η εγγραφή κοστίζει $40 και η μηνιαία συνδρομή $10. Αυτό σημαίνει πως κάθε νέο μέλος πληρώνει $50 για να ξεκινήσει. Το Fast Start Bonus λέει το εξής: για κάθε νέο μέλος που εσείς εισάγετε θα παίρνετε άμεσα και εφάπαξ αμοιβή $25. 25 από τα $50 είναι η γρήγορη αμοιβή για κάθε νέα σας εγγραφή. Το bonus αυτό το εισπράττει εκείνος που συστήνει το νέο μέλος ανεξάρτητα από το ποια θέση θα καταλάβει ο νεοεισερχόμενος στο Matrix, ανεξάρτητα από το εάν θα ανήκει στην πρώτη του γραμμή ή στο βάθος. Επίσης δεν υπάρχει όριο στο πόσα μέλη μπορεί κάποιος να εισάγει και στο πόσες φορές μπορεί να εισπράξει το bonus αυτό. Το bonus αυτό, αν και δεν έχει σχέση με παθητικό εισόδημα, που αυτό είναι συνήθως το ζητούμενο στο δικτυακό marketing, έχει το πλεονέκτημα και δίνει λύση στην αναζήτησή μας για άμεσο εισόδημα. Συνδυάζει το άμεσο κέρδος με τη διαδικασία χτισήματος του δικτύου. Matching Bonus. Όσο ελκυστικά και πρωτοποριακά θεωρήσετε πως είναι το Fast Start Bonus και το Matrix Bonus, το Matching Bonus είναι το καλύτερο. Με απλά λόγια ισχύει το εξής με το Matching Bonus. Για κάθε μέλος που έχετε εισάγει θα κερδίζετε έξτρα από τα χρήματα που ήδη παίρνετε από τα υπόλοιπα bonus, ποσό ίσο με το 50% των χρημάτων που κερδίζουν εκείνοι από το Matrix Bonus. Και εξηγώ, εάν έχετε εισάγει 10 μέλη, ανεξάρτητα από το εάν είναι ενεργά ή όχι, και ο καθένας από αυτούς κερδίζει για παράδειγμα €300 το μήνα, εσείς θα παίρνετε €150 έξτρα ως αμοιβή από τον καθέναν από αυτούς, δηλαδή €1.500 μόνο από αυτό το bonus. Και αυτό είναι μόνο ένα από τα πολλά και ενδιαφέροντα. Αυτά ισχύουν για τις αμοιβές σας από την πρώτη γενιά και συνεχίζουμε. Από τη δεύτερη γενιά, που είναι για εσάς εκείνοι που εισήχθηκαν από την πρώτη σας γενιά, θα παίρνετε το 20% των χρημάτων που κερδίζουν εκείνοι από το Matrix Bonus. Το Matching Bonus τελικά αποδίδει στον ενεργό δικτυωτή περισσότερα υψηλά εισοδήματα από τα υπόλοιπα bonus. Έτσι έχουμε τη δυνατότητα να χτίσουμε εισόδημα από $2.000 έως $8.000, πολύ πριν συμπληρωθεί το 12ο ή το 14ο επίπεδο αντίστοιχα. Δηλαδή με πολύ λιγότερα άτομα. Ξεκινώντας αυτή την παρουσίαση, σας είπα ότι με τα άειλα προϊόντα μπορούμε να προσθέσουμε αξία στο δίκτυό μας. Έχουμε κάνει λοιπόν το εξής για τη δική μας ομάδα στην Ελλάδα και Κύπρο. Ό,τι ακούσετε από αυτό το σημείο και μετά ισχύει μόνο για το δίκτυό μας. Μέσα από μια ιστοσελίδα, οποιοδήποτε μέλος του δικτύου μας που εμπορεύεται προϊόν ή υπηρεσία αποκτά το δικαίωμα να προσφέρει έκπτωση στα υπόλοιπα μέλη και αυτομάτως γίνεται δημοσίευση στο site. Με δύο λόγια, να σας πω τι ακριβώς σημαίνει αυτό. Χτίζουμε αυτό το δίκτυο και καθώς εισάγονται νέα μέλη, όσοι από αυτούς έχουν κάποια επιχείρηση, κάποιο επάγγελμα και θέλουν να προσφέρουν μία έκπτωση στα μέλη για τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες τους, κάνουν δημοσίευση στο site αυτό. Κάτι σαν αυτό που κάνουν τα site προσφορών, με μία μεγάλη διαφορά όμως.
Τα site προσφορών αμείβονται με το 20-40% του τζίρου που προκαλούν, ενώ εδώ στο δικό μας site αυτή η παροχή είναι απολύτως δωρεάν. Επίσης, στα site προσφορών οι επιχειρήσεις προσφέρουν στοκ εμπόρευμα. Κατά κανόνα προσφέρουν προϊόντα που δεν μπορούν να πουλήσουν στις αρχικές τιμές. Στο site για το οποίο μιλάμε όμως, οι επαγγελματίες προσφέρουν έκπτωση σε όλα τα προϊόντα τους ανεξαιρέτως, και το κάνουν αυτό επειδή ο στόχος του site αυτού δεν είναι η δημιουργία εφήμερου τζίρου, αλλά η δημιουργία σχέσεων εμπιστοσύνης ανάμεσα στον καταναλωτή και τον επαγγελματία. Αυτό σημαίνει ότι καθώς αναπτύσσεται το δίκτυο και καθώς πληθαίνουν οι επιχειρήσεις και οι επαγγελματίες που συμμετέχουν, τόσες περισσότερες επιλογές και ωφέλη υπάρχουν. Επίσης, αυτή η πρόταση δεν αφορά πλέον μόνο τους δικτυωτές, αλλά τους πάντες. Αφορά οποιοδήποτε επαγγελματία, είτε εμπορεύεται προϊόντα, είτε προσφέρει υπηρεσίες, ακόμα και αν δεν έχει καμία σχέση με το ίντερνετ. Αφορά ακόμα και τον απλό καταναλωτή που θέλει να υποφελείται από τις εκπτώσεις που προσφέρονται. Έτσι, με αυτό το παράλληλο δίκτυο δίνει τη δυνατότητα να κερδίζουν όλοι από την αρχή. Είτε είναι δικτυωτές, είτε επαγγελματίες, είτε καταναλωτές. Και όλα αυτά με 8 ευρώ το μήνα. Εδώ όμως θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Όλα αρχίζουν με μία προσπάθεια. Και να προσθέσω ότι κάθε αποτυχία ξεκινάει με το να μην κάνουμε έστω κάτι. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι όλα αυτά που σας μεταφέρω για το site προσφορών είναι σε βρεφική ηλικία. Το site αυτό λειτουργεί μόλις από το Σεπτέμβριο του 2012. Δεν υπάρχουν ακόμα εκατοντάδες επιχειρήσεις που συμμετέχουν, χτίζεται όμως σιγά σιγά. Με αποτέλεσμα σήμερα τα μέλη του δικτύου μας να έχουν στη διάθεσή τους με έκπτωση, η οποία κυμαίνεται από 15 έως 30%, προϊόντα και υπηρεσίες σε προνομιακές τιμές. Συνοψίζοντας, με τα 10 δολάρια το μήνα έχει ο καθένας από εμάς τα εξής ωφέλη. Το δικαίωμα να χτίσει το δίκτυο και να αποκτήσει εισόδημα. Τη δυνατότητα να υποφεληθεί από την ανάπτυξη του δικτύου, αν αυτό πάει καλά, ακόμα και αν είναι πλήρως ανενεργός. Τα ηλεκτρονικά εργαλεία, το δικαίωμα να διαφημιστεί προσφέροντας εκπτώσεις, το δικαίωμα να απολαμβάνει εκπτώσεις. Εσείς το δίκτυο αυτό μπορείτε να το αξιοποιήσετε με διάφορους τρόπους ανάλογα με τις προσωπικές σας επιλογές. Μπορείτε μόνο να χρησιμοποιήσετε τα εργαλεία. Μπορείτε να το προτείνετε παράλληλα με την κύρια εταιρεία σας στους υποψηφίους σας. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε ως εισαγωγικό στάδιο ενός τούνελ που θα δημιουργήσετε. Το πλάνο αυτό καταρρίπτει κάποιες από τις πιο συνηθισμένες δικαιολογίες που ακούμε, με αποτέλεσμα να αυξάνονται κατακόρυφα τα ποσοστά εισαγωγής. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτό το δίκτυο ως προπαρασκευαστικό στάδιο, ως προθάλαμο της κύριας εταιρείας σας. Μπορείτε να το προτείνετε σε ανθρώπους που θέλουν άμεσο εισόδημα, αλλά δεν είναι διατεθειμένοι να κάνουν πωλήσεις. Όπως είπαμε, ένα μεγάλο πλεονέκτημα του πλάνου είναι ότι συνδυάζει το χτίσιμο δικτύου και δημιουργία άμεσου εισοδήματος. Σκεφτείτε πως από τζίρο 40 ευρώ που δημιουργεί κάποιος από εμάς αποκτά κεφάλαιο περίπου τα μισά. Μπορείτε να προτείνετε σε όσους έχουν αρνηθεί την κύρια εταιρεία σας, ειδικά εάν ασχολείστε καιρό, υπάρχουν δεκάδες ή εκατοντάδες άνθρωποι που δεν έχουν εισαχθεί ή που μπήκαν και βγήκαν, και οι περισσότεροι από αυτούς είχαν αντιρρήσεις που δεν ισχύουν σε αυτό το πλάνο, όπως δεν έχω χρόνο, δεν έχω γνωστούς κλπ. Τέλος, μπορείτε να εισαχθείτε απλά για να διαφημίσετε τα προϊόντα της δικτυακού μάρκετινγκ επιχείρησής σας. Αν μη τι άλλο, χτίζουμε ένα δίκτυο ανθρώπων θετικών στην ιδέα του δικτυακού μάρκετινγκ που γνωρίζουν ότι τα προϊόντα τα οποία διακινούνται μέσω δικτυακού μάρκετινγκ είναι πιθανότατα περισσότερο ποιοτικά από αυτά του παραδοσιακού εμπορίου. Οπότε, πολλοί από εμάς γνωρίζουν διάφορα προϊόντα εταιριών δικτυακού μάρκετινγκ, όπως οικολογικά σαπούνια, καλλυντικά υψηλής τεχνολογίας, συμπληρώματα διατροφής, φίλτρα νερού, καφέ μεγανόδερμα, οργανικά καθαριστικά και πολλά ακόμα που χρησιμοποιούμε καθημερινά. Μπορείτε να διαφημιστείτε στο site μας αν είσαστε διατεθειμένοι να κάνετε κάποια έκπτωση στη λιανική τιμή των προϊόντων σας. Κλείνοντας, να εξηγήσω τι είναι το cut-off day. Συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας στη φόρμα που ακολουθεί,
εξασφαλίζετε μία δωρεάν προσωρινή θέση στο δίκτυο. Δημιουργείτε για εσάς ένα δωρεάν προσωρινό back office. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να ερευνήσετε ό,τι θέλετε εκ των έσω. Θα γνωρίσετε τα εργαλεία, θα δείτε το ρυθμό ανάπτυξης εταιρείας. Αυτή την προσωρινή θέση την κρατάτε μέχρι Τρίτη ή Παρασκευή μεσάνυχτα, ανάλογα με το πότε εσείς βλέπετε αυτό το πλάνο. Με απλά λόγια, αν από τώρα μέχρι τότε κάποιος εισαχθεί και ολοκληρώσει την εγγραφή του κάτω από εσάς και εσείς αποφασίσετε να εγγραφείτε χρονικά μετά από εκείνον, θα κρατήσετε τη θέση σας πάνω από εκείνον. Αν δεν ολοκληρωθεί η εγγραφή σας μέχρι τότε, χάνετε τη θέση και δεσμεύεται η επόμενη ελεύθερη θέση μέχρι το επόμενο cut-off day. Σε γενικές γραμμές η εγγραφή είναι από τα πράγματα που αν είναι να γίνουν, καλό είναι να γίνουν άμεσα. Κάνοντας κλικ στο πεδίο προεγγραφή εδώ, θα οδηγηθείτε εδώ προκειμένου να συμπληρώσετε τα στοιχεία σας. Αμέσως μόλις ολοκληρώσετε το προηγούμενο βήμα, κατοχυρώνετε μία θέση στο δίκτυο για εσάς και δημιουργείτε ένα προσωρινό ψηφιακό γραφείο. Από αυτή τη στιγμή και μετά έχετε δύο επιλογές. Ή θα εγγραφείτε μέχρι το cut-off day, Τρίτη ή Παρασκευή βράδυ, και χρειάζεται χρεωστική ή πιστωτική κάρτα για να γίνει αυτό, ή θα θελήσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας για να λυθούν κάποιες απορίες σας πριν αποφασίσετε. Αν μετά την προεγγραφή σας που γίνεται κάνοντας κλικ στο link που λέει προεγγραφή και μελετώντας το προσωρινό back office σας, δεν είσαστε έτοιμοι να προχωρήσετε ακόμα και χρειάζεστε διευκρινήσεις, τότε θα επικοινωνήσουμε τηλεφωνικά. Είσαστε ένας από τους πρώτους ανθρώπους στην Ελλάδα που μαθαίνουν για αυτή την ιδέα. Μετά την εγγραφή σας, εγώ ή κάποιος από την ομάδα μας θα βρίσκεται δίπλα σας για ό,τι χρειάζεστε. Αφού σε όλα τα προγράμματα δικτυακού μάρκετινγκ η επιτυχία του ενός εξαρτάται από την επιτυχία του άλλου. Προχωρήστε τώρα στο back office σας και σύντομα θα μιλήσουμε προσωπικά.